Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε λίγο Among Us. Αν σας αρέσει το βίντεο, να μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και αν θέλετε επίσης ένα subscriber και τη βοηθάει. Και πάμε να δούμε στο πρώτο game. Να ξέρετε, σήμερα σε λίγη ώρα από ό,τι βλέπετε αυτό το βίντεο θα ανεβαστεί κι άλλο βίντεο ώστε να είστε έτοιμοι. Θα παίξουμε hide and seek ή άλλα πράγματα ή κανονικό Among Us. Είμαστε crewmate για τον πρώτο γύρο. Θα παίξουμε 2 rounds αυτό το game. Θα παίξουμε κάτι φίλους μου και γενικά να περάσουμε ωραία. Ωραία, έκανα το task μου. Έχω weapons, οπότε πάνω είναι τα tasks. Εκεί πέρα αυτό σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε τα tasks μας ώστε να νικήσουμε. Άμα τα tasks είναι, we win. Άμα η δουλειά των impostor είναι να μας σκοτώσουν όλους μας. Αν εμείς προλάβουμε να κάνουμε τα tasks μας, εμείς νικάμε. Με το που πάει το task bar εκεί πέρα, σημαίνει ότι νικάμε. Εμείς κάνουμε τα task μας τώρα. Να δούμε. 4, 5, 6, 7, 8. Και πάμε να κάνουμε τα τελευταία μας tasks πάνω στο weapons. Αν θέλετε παιδιά να βλέπετε κι άλλες σειρές τέτοιες, hit τα like button. So, στα 5 likes θα κάνω κι άλλο βίντεο. Αν δεν φτάσουμε 5 likes όμως δεν ξέρετε, δεν πάει πρέπει να ξέρετε βίντεο. Γι' αυτό να σιγουρευτείτε να θα τα βρούμε 5 likes. Επίσης μπορούμε να κάνουμε emergency meeting από όσες ξέρετε Among Us, παρότι πια έχει γίνει πολύ γνωστό. Άρα δεν είναι χρήσιμο να λέω και πια πολλά πράγματα. Αν θέλετε επίσης να κάνω. Ωραία. Όπου θα είναι ένα άτομο. Ωραία. Πού. Αν θέλετε παιδιά να κάνω και άλλα βίντεο Minecraft σχετικά, χτυπήστε like button. Και θα σκεφτώ να ξανακάνω άλλο ένα βίντεο. Λοιπόν, μέχρι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν θέλετε επειδή να δείτε και άλλα σειρά, και τα like button, θα φτάσουμε πολλά likes. Θα κάνουμε ένα ακόμα βίντεο. Πάμε να κάνουμε το τελευταίο μας task. Που αυτό σημαίνει ότι εμείς θα τελειώσαμε τα task μας. Κοιτάξτε, όταν κάνω ένα task, κοιτάξτε πάνω αριστερά. Θέλετε πάνω και αυτό σημαίνει ότι παιδιά, αυτό σημαίνει ότι πια Λοιπόν, επίσης, ο killer μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Σε ελπίζω να είμαστε killer στο επόμενο βίντεο. Έκανα το ένα, να κάνω το άλλο. Είμαι πάρα πολύ καλά σε αυτό. Χάσαμε. Τι. What the? Τι. Πώς. Hacker. Τώρα στους hacker λοιπόν. Νομίζουμε ότι the hell. Παιδιά, θα ανεβάσουμε επιθυμίζω και άλλα βίντεο και αυτό να είστε έστω να βλέπετε. Και αν σας αρέσει το βίντεο, έχετε like button. Start. Να το κάνει start αυτός, επειδή δεν νομίζω να το κάνει. Ή απλώς παιδιά μπορούμε απλά να κάνουμε σε ένα live. Και απλά πάμε εδώ. Και απλά κάνουμε ένα join, ένα άλλο game. Να παίξουμε λίγο γρήγορα. Έχουμε το μαύρο γόνιμο που είναι το αγαπημένο μας και στο ελπίζουμε να είμαστε impostor. Έχει πολύ λίγο low cooldown. Άρα αν είμαστε impostor θα είμαι πολύ χαρούμενος. GG's ρε. Λοιπόν, ο
imposter μπορεί να σκοτώσει, μπορεί να κάνει sabotage και αυτός μετά είναι ο άλλος imposter. Μπορούμε να κάνουμε sabotage στα φώτα. Με το που έρθει κάποιος εδώ θα το σκοτώσουμε. Πες να με είδε. Dark blue. Brown. Okay. Blue. Και θα ψηφίσουμε τον blue απλά για να βγούμε να τελειώνουμε. Real quick. It's dark blue. You sure? What? Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε ότι υπάρχει vote timer, μπορούμε να ψηφίσουμε και να ψηφίσουμε τον κακό νικάμε. Αλλά εμείς αυτή η σειρά μας είναι να σκοτώσουμε τις βάδες, επειδή είμαστε impostors. Δεν θα είναι αυτός, επειδή δεν είναι αυτός. Was not an impostor. Λοιπόν, τώρα η δουλειά μας είναι... Αν τα φωτογραφιστά! Perfect! Skip. Δεν πειράζει, έχεις με δεν ξέρω το λάβω εδώ. Skips. What? Κάντε skip, παιδιά. Άμα δεν ψηφίσετε στο δευτερόλεπτο σημαίνει ότι θα βγει έξω. Ποιος με ψήφισε? Ελπίζουμε, παιδιά, να τους μιλήσουμε όλους. Λοιπόν, nice, ωραίος ο άλλος φίλος. Θα σκοτώσουμε κάποιον και θα κάνουμε event. Δεν έχω καν σκοτώσει κάποιον. Pink. Makes sense. Pink. No. Σε παρακαλώ. Pink είναι, pink είναι. Pink. It's a double kill. Είναι double kill και νικήσαμε. Είναι double kill και νικήσαμε.
Yes, it is. We call the reactor. Yeah, πρέπει να νικήσουμε. Ναι. GG. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Subscribe for more.